Ισότητας, αλληλεγγύης και ελευθερίας. Η κατάληψη αντιπληροφόρησης που πραγματοποιούμε σήμερα στο κτίριο της Περιφέρειας Νοτιού Αιγαίου στην Άξο, σαν κομμάτι του ογκώδους κύματος αλληλεγγύης που έχει αναπτυχθεί σε όλη τη χώρα, αλλά και εκτός Ελλάδας, διατρανώνει την αλληλεγγύη της στους απεργούς πείνας. Και απαιτούμε την άμεση ικανοποίηση των αιτημάτων του αναρχικού κρατούμενου Νίκου Ρωμανού, την άμεση απελευθέρωση των συλληφθέντων στις διαδηλώσεις του Δεκέμβρη και την πάυση κάθε δίωξης των κατηγορούμενων. Καλούμε σε συνέλευση στην κατηλημμένη περιφέρεια Νοτιού Αιγαίου σήμερα, τώρα στις 12 η ώρα, προκειμένου να συζητήσουμε για περαιτέρω δράση αλληλεγγύης.